Θυμάστε στο προηγούμενο βίντεο που αναφέρθηκα στο ιδιαίτερο στυλ που έχουν τα layouts των panels από τον Rick Veitch? Στη δημιουργία αυτού του βίντεο αυτή η ιδιαιτερότητα με δυσκόλυψε αρκετά, γιατί πολλά πλαίσια κειμένου καλύπτουν παραπάνω από μία εικόνες, οπότε στη μία από τις δύο θα έπρεπε να ξανασχεδιάσω κάποιο κομμάτι. Ευτυχώς το αποτέλεσμα νομίζω βγήκε αρκετά καλό, οπότε ας πάμε να δούμε το δεύτερο και τρίτο μέρος της ιστορίας, The River. Στις όχθες του ποταμού, στο σημείο που έχει χτιστεί η πόλη του Boonder's Falls, τρία νεαρά παιδιά έχουν πάει να ψαρέψουν. Και καθώς ψάχνουν για ένα σημείο να στήσουν τα καλάμια τους, συζητάνε για τον μύθο της περιοχής, όπου σύμφωνα με αυτόν κάποιο φάντασμα σχεδιάζει διάφορα περίεργα σχήματα πάνω στους βράχους. Από μακριά βλέπουν τον Bloodsucker, έτσι έχουν ονομάσει οι χελώνες στην τεράστια αρδέλα, να κατευθύνεται προς αυτά. Επειδή όμως τα παιδιά δεν έχουν άδεια για ψάρεμα, κρύβονται πίσω από τα βράχια, καθώς πιστεύουν ότι είναι κάποιος από την ακτοφυλακή. Ο Bloodsucker τα βρίσκει εύκολα και χωρίς κανέναν δισταγμό αρπάζει το ένα από αυτά. Το μόνο πράγμα άλλωστε που τον ενδιαφέρει είναι να ρουφήξει όσο περισσότερο αίμα μπορεί για να γίνει πιο δυνατός και να κατακτήσει τον κόσμο. Τα παιδιά αντιστέκονται και τρέχουν να ξεφύγουν. Αυτός όμως τα ξαναβρίσκει και εκείνη την ώρα εμφανίζονται οι Λεωνάρντο, Ντονατέλο και Μικελάντζελο. Ο Bloodsucker τους ακινητοποιεί σχετικά εύκολα, αλλά τα παιδιά βρίσκουν την ευκαιρία να απομακρυνθούν και πηγαίνουν να ειδοποιήσουν τον αστυνόμο Mannigan. Την ίδια ώρα στην πόλη φαίνεται να φτάνουν με το αμάξι τους και η April με τον Casey. Η μεγάλη ταχύτητα που του κινείται όμως ο Casey φαίνεται να προκαλεί την προσοχή των αρχών, με αποτέλεσμα να τους σταματήσει για έλεγχο ο όχι και πολύ ηθικός αστυνομικός Mannigan, ο οποίος φοράει στον Casey χειροπέδες. Τότε εμφανίζονται τα τρία παιδιά περιγράφοντας την περίεργη περιπέτειά τους και ο Casey βρίσκει την ευκαιρία να ξεφύγει πηδώντας από τη γέφυρα μέσα στο ποτάμι. Ταυτόχρονα, ο μικροσκοπικός Ραφαέλ βγαίνει από το αμάξι και καταλήγει και αυτός στην όχθη του ποταμού. Τελικά οι δυο τους σώζονται από τον τελευταίο αυτόχθονα Ινδιάνο της περιοχής, ονόματι Άμπανακ. Ο Casey συνέρχεται μέσα στις κατακόμβες του ποταμού, όπου εκεί βρίσκονται και οι άλλες τρεις χελώνες. Αυτές του εξηγούν ότι το φάντασμα που λέγαν τα παιδιά δεν είναι τίποτα άλλο από τον ίδιο τον Άμπανακ, ο οποίος τους εξηγεί ότι οι πρόγονοι του Δημάρχου Boonder, για να εκμεταλλευτούν την ισχύ του ποταμού, έχτισαν την πόλη στην περιοχή και με το τεράστιο εργοστάσιό τους για αιώνες τώρα καθημερινά μολύνουν τα νερά του. Ένα ποτάμι που κάποτε το αποκαλούσαν την πηγή των αγνών ψυχών. Οι χελώνες, αντιλαμβανόμενοι την οικολογική καταστροφή που προκαλεί το εργοστάσιο, αποφασίζουν να βοηθήσουν τον Άμπανακ να σταματήσει τον Boonder. Από την άλλη, ο Boonder, γνωρίζοντας πολύ καλά την ρύπανση που προκαλεί το εργοστάσιό του, πιστεύει ότι τα μεταλλαγμένα όντα που του περιγράφει ο Mannigan προέρχονται από αυτήν. Δεν πρόκειται όμως να επιτρέψει στον Άμπανακ να καταστρέψει την πηγή των οικονομικών του εσόδων, οπότε χρησιμοποιώντας τη διεφθαρμένη αστυνομία, προετοιμάζει την υπεράσπιση του εργοστασίου. Όταν οι δύο ομάδες συναντιούνται, ξεκινάει η μάχη. Οι χελώνες καταφέρνουν να καταστρέψουν το εργοστάσιο, αλλά ο Boonder προλαβαίνει να ξεφύγει. Δυστυχώς όμως γι' αυτόν, μέσα στο αμάξι του κρύβεται ο Bloodsucker, ο οποίος δεν χάνει την ευκαιρία και του πίνει όλο το αίμα. Οι χελώνες από την άλλη καταφέρνουν να ξεφύγουν από το καταστραφόμενο εργοστάσιο όταν εμφανίζεται η April, η οποία με τη βοήθεια των τριών παιδιών είχε καταφέρει να ξεφύγει από το αστυνομικό τμήμα όπου τους είχε κλειδώσει ο Mannigan. Εν συνεχεία συναντάνε τα τρία παιδιά, όπου αποχαιρετώντας τα, ο Άμπανακ τους λέει ότι πλέον αυτά είναι οι υπερασπιστές του ποταμού. Η ομάδα συνεχίζει το ταξίδι της προς την πηγή του ποταμού, καθώς ο Άμπανακ γνωρίζει ότι εκεί διαμένει ο άρχοντας αυτού, ο οποίος έχει μαγικές ιδιότητες και πιστεύει ότι θα μπορέσει να βοηθήσει με την κατάσταση του Ραφαέλ. Από πίσω τους όμως, χωρίς να το γνωρίζουν, τους ακολουθεί ο Bloodsucker. Η ιστορία αυτή εκδόθηκε στο Teenage Mutant Ninja Turtles τεύχος 25 το Σεπτέμβριο του 1989. Αν θεωρήσουμε ότι στο προηγούμενο τεύχος ο Rick Veitch αποτυπώνει τις ανθρωποκεντρικές του ανησυχίες, σε αυτό το τεύχος καταγράφει την οικολογική του επαγρύπνηση. Κάτι το οποίο φυσικά δεν έχει κρύψει ποτέ και έχει αποτυπώσει εκτενώς το run του στο Swamp Thing μαζί με τον Alan Moore. Επίσης εδώ ασκεί μια έντονη κριτική στη συμπεριφορά των απίκων Αμερικάνων απέναντι στους αυτόχθονες Ινδιάνους μέσω του χαρακτήρα του Άμπανακ. Η ιστορία αυτή θα μπορούσα να πω ότι εξελίσσεται άκρως κινηματογραφικά και η παρέα των τριών νεαρών παιδιών με την έμεση εμπλοκή του στην όλη υπόθεση είναι ένα κλασικό τρόπ που χρησιμοποιήθηκε πολύ εκείνη την εποχή στις κινηματογραφικές ταινίες, όπως είναι για παράδειγμα το E.T. ο Εξωγήινος, το Goonies και το Hook.
Άμα ψάχνετε για ένα σύγχρονο κόμικ το οποίο έχει αντίστοιχα χαρακτηριστικά, θα σας πρότεινα ανεπιφύλακτα να δοκιμάσετε το Zawa and the Belly of the Beast, το οποίο είναι γραμμένο και σχεδιασμένο από τον Μιχάλη Διαλυνά, έναν Έλληνα καλλιτέχνη που κατά περίεργη συμβατική σύμπτωση και ο ίδιος έχει σχεδιάσει πολλά τεύχη του Teenage Mutant Ninja Turtles. Πριν αρχίσω την περιγραφή του τελευταίου μέρους της τριλογίας, να σημειώσω ότι ο Rick Veitch στο τέλος του τεύχους αυτού μας αποδίδει εκπληκτικά την τελική τιμωρία του Μπούντερ με τον θάνατό του από τον Bloodsucker. Μια τιμωρία που έρχεται από ένα ον το οποίο δεν οφείλει τη δημιουργία του στη μόλυνση του ποταμού, παρόλα αυτά αυτό ήταν που πίστευε ο Μπούντερ. Ο Bloodsucker πλέον, με ένα ακόμα πιο ανθρωπόμορφο σώμα, διασχίζοντας ανάποδα την ροή του ποταμού, φαίνεται να βρίσκεται όλο και πιο κοντά στην πηγή του. Εκεί που βρίσκεται ο ένας που περιμένει. Οι χελώνες από την άλλη δυσκολεύονται να συνεχίσουν το ταξίδι τους, καθώς το αμάξι φαίνεται να έχει κάποιο πρόβλημα. Ενώ οι April και ο Cassie προσπαθούν να το επισκευάσουν, ως για μαγείας ο Άμπανακ βρίσκει ένα κανό. Ο Cassie, επιφυλακτικός προς την εμπιστοσύνη που δείχνουν οι υπόλοιποι στον Άμπανακ, αμφιβάλλει για την ικανότητά του να τους βοηθήσει και πάνω στην ένταση της στιγμής χάνουν τον μικροσκοπικό Ραφαέλ. Αυτός έρχεται αντιμέτωπος με μια νηφίτσα και παρόλο που ο Ντοναντέλο θέλει να τον βοηθήσουν, ο Λεωνάρντο εμπιστεύεται ακόμα τις ικανότητες του Ραφαέλ, ο οποίος μετά από μια σύντομη μάχη βγαίνει νικητής. Αφήνοντας την April και τον Cassie να ασχοληθούν με το αμάξι, οι χελώνες μαζί με τον Άμπανακ συνεχίζουν προς την πηγή του ποταμού. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, ο Άμπανακ τους εξηγεί ότι αυτός που πάνε να συναντήσουν έχει ζήσει τόσα πολλά χρόνια που έχει γίνει ένα πλέον με το ποτάμι και είναι μια οντότητα που συχνά του μιλάει στα όνειρά του και αντιπροσωπεύει την ζωντανή αλήθεια. Φτάνοντας σε ένα άνοιγμα, το κανό κατακλείζεται από ψάρια, τα οποία αρχικά φαίνεται ότι τους επιτίθενται, αλλά στην πραγματικότητα σχηματίζουν ένα υποθαλάσσιο ζωντανό χαλί, το οποίο τους μεταφέρει στο σημείο όπου θα συναντήσουν την αρχαία αυτή οντότητα. Ενώ βρίσκονται πάνω στην πέτρα της Σοφίας, μια ρηπή ενέργειας τους χτυπά και ο Splinter, που παρακολουθεί τα πάντα μέσω του Astral Plane, αισθάνεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Τότε εμφανίζεται μπροστά τους ο περίεργος γέροντας. Αυτός τους εξηγεί ότι είναι ένας από τους τελευταίους επιζώντες ενός αρχαίου πολιτισμού εκατομμυρίων χρόνων που αυτοκαταστράφηκε, ενώ στην διάρκεια των επόμενων αιώνων ανακάλυψαν ότι τα ποτάμια είναι ένα είδος αγωγού της πλανητικής ενέργειας της Γης, μέσω της οποίας, αφού κατάφεραν να απαλλαγούν από τη φυσική τους μορφή, ενώθηκαν με αυτά για να μάθουν τα πάντα για τον φυσικό κόσμο. Εντυπωσιασμένες χελώνες από την ιστορία του τον ρωτάνε αν θα μπορούσε να τους βοηθήσει με την κατάσταση του Ραφαέλ. Αυτός όμως τους απαντά ότι πιθανότατα θα μπορούσε να κάνει κάτι, αλλά το θέμα είναι αν θέλει να κάνει κάτι. Αφού άλλωστε αυτός είναι που προκάλεσε αυτή την απομετάλλαξη του Ραφαέλ εξ αρχής. Αυτές αρνούνται να το πιστέψουν, καθώς ξέρουν ότι όλη αυτή την κατάσταση την έχει προκαλέσει η Βδέλα. Εκείνος όμως συνεχίζει λέγοντας ότι αυτός είναι ο άρχοντας όλων των πλασμάτων του ποταμού. Οπότε από πίσω του εμφανίζεται ο υποτακτικός πρωτογέροντα Bloodsucker. Οι χελώνες όμως εξακολουθούν να θέλουν να μάθουν ποιος είναι ο απότερος σκοπός του. Αυτός τους εξηγεί ότι αντιλήφθηκε τη χαρά τους όταν συνάντησαν τα εκολαπτώμενα λεχερονάκια και θέλοντας να τις μελετήσει, μιας και δεν είχε ξανασυνδετήσει ποτέ μεταλλαγμένα όντα, αποφάσισε ότι το να επιστρέψουν στη φυσιολογική τους μορφή είναι αυτό που θα τους έκανε πραγματικά χαρούμενος, ενώ τα μεταλλαγμένα γονίδια τους θα του πρόσφεραν ακόμα περισσότερη δύναμη. Προφανώς οι χελώνες δεν συμφωνούν με την εξέλιξη των γεγονότων και απαιτούν να τους επιστρέψει τον Ραφαέλ. Αυτός όμως μέσω του Astral Plane και χρησιμοποιώντας την επιρροή του Splinter βασιζόμενη στα μαθήματα των προηγούμενων ημερών, τις ακινητοποιεί και ο Bloodsucker ετοιμάζει να τις φάει. Ο μικροσκοπικός Ραφαέλ αντιδρά κόβοντας τον δάχτυλο του γέροντα και αυτός τον πετά αδιάφορα στο ποτάμι, καθώς πλέον ο Ραφαέλ δεν έχει κανένα ενδιαφέρον για αυτόν. Έτσι όμως ο Ραφαέλ καταφέρει να φτάσει κοντά στον Bloodsucker και να του δαγκώσει το πόδι, με αποτέλεσμα να πέσει από τον καταράκτη και να αφήσει ελεύθερα τα υπόλοιπα αδέρφια του. Ο Άμπανακ από την άλλη, αντιλαμβανόμενος πλέον ότι ο γέροντας δεν είναι η αγνή θεϊκή οντότητα που πίστευε, ετοιμάζεται να το επιτεθεί, αλλά αυτός εύκολα τον στέλνει μακριά. Η αλλαγή όμως της συγκέντρωσης του γέροντα δίνει την ευκαιρία στον Splinter να ξεφύγει από τον έλεγχό του. Έτσι, συγκεντρώνοντας όλη τη δύναμη της θέλησής του, μέσω του Astral Plane στέλνει μια τεράστια γροθιά στον καταραμένο γέροντα, η οποία το σοκάρει και καταφέρει να σπάσει τον οποιοδήποτε δεσμό έχει αυτός με την δύναμη του ποταμού. Πράγμα το οποίο προκαλεί τη σταδιακή αποεξέλιξή του σε εμβρυακό οργανισμό. Στη βάση του καταράκτη, οι χελώνες συγκινούν να παλεύουν με τον Bloodsucker. Η μάχη όμως δεν φαίνεται εύκολη και προφανώς θα πρέπει να αλλάξουν στρατηγική για να τον κερδίσουν. Τότε ένας ανεπτυγμένος σε μέγεθος Ραφαέλ πετάγεται μέσα από το νερό και αρπάζει τον Bloodsucker από το λαιμό. Συνεχίζοντας να του πίνει το αίμα, οι δύο αντίπαλοι καταλήγουν πίσω από τα νερά του καταράκτη.
Οι υπόλοιπες χελώνες, αναγνωρίζοντας ότι αυτή είναι μια μάχη που πρέπει να τη δώσει μόνος ο Ραφαέλ, περιμένουν αποσβολωμένες μπροστά από τον καταράκτη, ώσπου τελικά εμφανίζεται ένας πλήρως μεταλλαγμένος Ραφαέλ με τη μικρή βδέλα στο χέρι. Αναγνωρίζοντας ότι ό,τι και αν έγινε δεν είναι στην πραγματικότητα ευθύνη της μικρής βδέλας, ο Ραφαέλ για άλλη μια φορά την αφήνει να φύγει. Στην κορυφή του καταράκτη περιμένει ο Άμπανακ, ο οποίος πλέον είναι αυτός ο άρχοντας του ποταμού και τιμώντας τους φίλους του, δημιουργεί και πάλι ένα χαλί από ψάρια που τους μεταφέρει πίσω στο δάσκαλό τους. Πίσω στην πηγή του ποταμού, ο μικροσκοπικός εμβρυακός οργανισμός καταβροχθίζεται από τη μικρή βδέλα. Η ιστορία αυτή εκδόθηκε στο Teenage Mutant Ninja Turtles τεύχος 26 τον Οκτώβριο του 1989. Εδώ ο Rick Veitch, συνεχίζοντας την λογική των ιστοριών που δημιούργησε στο Swamp Thing, επικεντρώνεται στο υπερφυσικό στοιχείο, περιγράφοντας την σχέση του γέροντα με τον φυσικό κόσμο του ποταμιού, αλλά και με τη χρήση του Astral Plane από τον Splinter. Δεν πάβει όμως να ασχεί και κοινωνική κριτική στην συμπεριφορά των ανθρώπων απέναντι σε συνανθρώπους τους που μπορεί να έχουν κάποια σωματική ή ψυχική αναπηρία. Μέσω του Λεωνάρντο και της πίστης του ότι ο Ραφαέλ μπορεί να αντιμετωπίσει τον επιτιθόμενο αντίπαλό του, μας επιδεικνύει ότι κανένας άνθρωπος δεν θα πρέπει να αντιμετωπίζεται με λύπηση ή ανικανότητα λόγω των προβλημάτων του, αλλά ανάλογα με τις δυνατότητές του θα πρέπει να συμμετέχει ως ισοδύναμο μέλος του κοινωνικού συνόλου. Κλείνοντας, επειδή τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολύ της μόδας οι Omnibus ή Compendium εκδόσεις τίτλων, οι οποίες συγκεντρώνουν μεγάλη ποσότητα τευχών, να έχετε υπόψη σας ότι αν περιμένετε να βρείτε τα τεύχια αυτά στο Teenage Mutant Ninja Turtles Compendium Volume 2, δυστυχώς θα σας απογοητεύσω. Τα δικαιώματα για αυτά τα τρία τεύχη παραμένουν στην ιδιοκτησία του Rick Veitch. Όταν οι Eastman και Laird πούλησαν την Mirage Comics, οι νέοι ιδιοκτήτες πρότειναν σε όλους τους δημιουργούς που είχαν δουλέψει σε προηγούμενα τεύχη να τους δώσουν $25,000 έκαστος για να τους πάρουν όλα τα δικαιώματα έκδοσης. Ο Rick Veitch όμως δεν δέχτηκε ποτέ, οπότε δεν μπορεί να επανακυκλοφορήσει τα συγκεκριμένα τεύχη χωρίς την άδεια και την πληρωμή του Rick Veitch. Αλλά παρόλα αυτά, τα αυθεντικά τεύχη μεταχειρισμένα μπορείτε να τα βρείτε για αγορά στο διαδίκτυο με λίγο παραπάνω ψάξιμο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις.